Μόλις 8 μήνες έχουν περάσει από την παρουσίαση του ελληνικού παλμικού ανιχνευτή, ο οποίος κατασκευάζεται εδώ, εξ ολοκλήρου, στο κατάστημά μας, Ανιχνευτές Μετάλλων Κηρύτσης, και ήδη το μηχάνημα έχει γίνει μια εμπορική επιτυχία. Πολλές εταιρείες από το εξωτερικό, καταστήματα δηλαδή τα οποία πολλούν ανιχνευτές μετάλλων, έχουν εκδηλώσει το ενδιαφέρον για τη μεταπόληση του μηχανήματός μας και ήδη κάποιοι από αυτούς δουλεύουν σαν αντιπρόσωποί μας, ο καθένας για τη χώρα του. Τα σχόλια τα οποία παίρνω φίλοι από αυτούς τους επαγγελματίες είναι καταπληκτικά. Ορισμένοι μου στέλνουν και βίντεο με τις δοκιμές τους, τα οποία ανεβάζουν στα μέσα για τους πελάτες τους, τα οποία θα δείτε στη διάρκεια αυτής της παρουσίασης. Θέλω να τονίσω ότι ένα μηχάνημα υψηλής τεχνολογίας για να μπορέσει να είναι ικανό για εξαγωγή θα πρέπει να είναι πραγματικά καλό. Αλλιώς δεν θα μπορεί να είναι ανταγωνιστικό. Και υπάρχει ήδη πολύ μεγάλος ανταγωνισμός σε ανιχνευτές μετάλλων. Εμείς για το GeoSensis X3, να ξέρετε ότι δεν ανακαλύψαμε μόνοι μας τον τροχό. Βασιστήκαμε σε ένα γερμανικό σχέδιο, έναν πολύ καταξιωμένο παλμικό ανιχνευτή, τον Pulstar, σε συνεργασία με τον σχεδιαστή, τον εφευρέτη θα λέγαμε, αυτού του μηχανήματος, ο οποίος είναι προσωπικός μου φίλος, όταν η εταιρεία του απλά ολοκλήρωσε τον εμπορικό της κύκλο. Πάνω σε αυτό το μηχάνημα και σε συνεργασία με τον εφευρέτη, ασχοληθήκαμε γύρω στον 1,5 χρόνο, κάναμε κάποιες αλλαγές, αυξήσαμε το βάθος τόσο όσο πρέπει, μειώσαμε το χρόνο λήψης του σήματος το οποίο επιστρέφει τόσο όσο πρέπει, ούτως ώστε να έχουμε ένα σταθερό ανιχνευτή, ο οποίος να μην ξεσυντονίσεται και να μην χτυπάει ψεύτικα, να μην χτυπάει μεταλλεύματα. Αυτό είναι και το μηχάνημά μας, το GeoSensis X3. Θέλω να σας κάνω μία παρουσίαση, να δείτε τι σημαίνει σταθερότητα. Εγώ το έχω συνδέσει με το Pro αυτή τη στιγμή. Ξεκινάμε το μηχάνημα και είναι και πάρα πολύ απλό. Ακούτε πως ξεκινάει και κάνει το τικ. Δεν ξεκινάει ούτε μουγκό να έχει χάσει βάθος, ούτε να χτυπάει συνέχεια και να πρέπει να κάνουμε εμείς επέμβαση για να το ρυθμίσουμε με το χώμα. Η ρύθμισή του γίνεται αυτόματα. Μετά την παρουσίασή του, λοιπόν, πολλά καταστήματα, όπως και στη Γερμανία, το μεγαλύτερο κατάστημα της Γερμανίας, το International Detector Center, με προσωπική μου φίλη την Κάριν Κόιστρα, εκδήλωσε το ενδιαφέρον της και ήδη έχουμε αντιπρόσωπο στη Γερμανία. Έκαναν και δοκιμές σε ένα test field, ένα χώρο το οποίο έχουν θαμμένα μέταλλα στα 2, στα 2,5, στα 3 μέτρα και η απόδοση του μηχανήματος τους άρεσε, ήταν καταπληκτική, πέρασε τα στάνταρ και έτσι το πουλάνε στο κατάστημά τους. Επίσης, έχουμε κάνει επαφές και αντιπροσωπείες και σε άλλες χώρες. Έχουμε στο Ιράν, έχουμε στα Εμιράτα, στην Ιταλία, στην Αυστραλία, στις Φιλιππίνες και τελευταία και στην Ινδία. Να γνωρίζετε ότι στο κατάστημά μας οι εξαγωγές δεν είναι ένα νέο πράγμα, ένα νέο φαινόμενο. Εξαγωγές κάνουμε από το 2002. Μέσα στη διάρκεια αυτών των ετών έχω κάνει γνωριμίες με πολλούς επιχειρηματίες οι οποίοι πουλάνε ανιχνευτές μετάλλων στις χώρες τους και οι οποίοι είναι προσωπικοί μου φίλοι. Έχουμε και μια ιστοσελίδα η οποία είναι αφιερωμένη αποκλειστικά και μόνο στην εξαγωγική μας δραστηριότητα. Είναι το gdidetectors.com. Εκεί θα δείτε ότι τα μηχανήματά μας στις χώρες του εξωτερικού λανσάρονται κάτω από την εμπορική ονομασία GDI, Gold Detectors International. Εκεί έχουμε και τη λίστα με τους αντιπροσώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε και οι οποίοι πουλούν τα μηχανήματά μας σε διάφορες χώρες, ο καθένας στη χώρα του. Η τελευταία συνεργασία που έχουμε με αντιπρόσωπο του εξωτερικού έγινε με ένα κατάστημα από την Ινδία, ναι, από την Ινδία, η οποία έκανε την πρώτη τους παραγγελία στο GeoSensis X3 και με την ευκαιρία την πρώτη δοκιμή για το βάθος του, την οποία θα σας δείξω σε λίγο. Μάλιστα, τόσο ικανοποιημένη ήταν που αναφέρει αυτός ο άνθρωπος ο οποίος έκανε τη δοκιμή, ο διευθυντής του καταστήματος, ότι αυτό είναι το πιο εύκολο και το πιο βαθύ παλμικό μηχάνημα το οποίο υπάρχει στον κόσμο. Για τη δοκιμή βάθους πήγανε σε έναν όχθο και έβασαν τα μέταλλα από το πλάι, φουρνιστά. Χρησιμοποίησαν το ποινίο καλωδίου, το οποίο βρίσκεται εδώ στο βαλιτσάκι. Έχουμε διάφορα μεγέθη ποινίων καλωδίου. Αυτό είναι το στάνταρ. Φτιάχνει το τελάρο ενός μέτρου.
Εάν το κάνουμε μία περιστροφή, το τελάρο το οποίο δίνουμε είναι στρογγυλό, είναι αυτό εδώ, διαμέτρου 128 εκατοστών. Αυτός είναι ο κύκλος. Όμως, επειδή στην Ινδία θεώρησαν πιο βολικό να έχουν ένα μικρότερο στεφάνι, έβγαλαν το καλώδιο, όπως βλέπετε αυτό εδώ, κουμπώνει και ξεκουμπώνει, να το δείξω, έβγαλαν το καλώδιο και το έκαναν δύο περιστροφές, οπότε ο κύκλος το στεφάνι το οποίο έφτιαξαν έγινε στα 64 εκατοστά. Με ένα ποινιάκι λοιπόν 64 εκατοστών μπόρεσαν να έχουν βάθος άνετα στα 2,5 μέτρα. Προχωράμε να σας δείξω αυτή τη δοκιμή, η οποία άφησε και εμάς άφωνος. Hi folks, this is Kamlesh Vishnoi from Visco Metal Detectors India, and we are going to show you the demonstration of world's most powerful and advanced pulse induction GDI Geosensis X3. And as you can see, this ground is a highly mineralized and covered with salt layer. So we are going to show you the field demonstration on this ground. So you can see the metals, and also you can see the real salty ground, and you can see the metals of the distance between metal and the ground surface is 230 centimeter. So we will hold the coil around 250 centimeters, so approximately depth will be calculated as per the measure tape, will be 8 feet. So you can see this metal is made of steel, and diameter of this metal is 2 by 2 feet, and you can see the measuring tape, the measures are 220 to 230, and we will hold the coil on the ground, above the ground, so 240 to 250, so approximately 8 feet will be the depth. And we are going to show you the how this metal detector and how deep it can go up to this metal. So let's see what's happen next. So guys, before starting the real field demonstration, we are going to bury the object with the sand so we can also test this machine as a real capacity, so how deep it can detect. Open metal every machine can detect, but we are going to bury, and we are going to create the real field scenario you will face in the field. So this is the control unit of the Geosensis X3 machine. It's a very easy operating machine. It has a 4 switches. One is on and off switch, and also you can control the volume from the same switch. Another one is audio, and next one is a reject switch, and the main switch is a reset, or you can balance, or you can tune this pulse induction metal detector from the reset button. So guys, this is the coil I am going to show you. The diameter of this coil will be around 64 centimeters, and it's a very lightweight coil, and you can use this coil easily. You can use this coil in your hand, and in the another hand you can use the control unit. So a single person can easily carry both the control unit and the coil as well. So I am going to show you how to hold the coil and how to put the control unit on your shoulder. Just, you can see it's very easy to handle the machine. Just, you can see, just grab the cable wire and grab the strap in your hand, and also you can hold the coil parallel the ground. Just keep the coil steady and do not imbalance the coil if you want to get the accurate result on the ground. So guys, I am going to show you the real field voice so that you can hear the voice of the machine as well. This voice will be in the Hindi language. और अब हम इसको देखिए, शानदार response है. अब गुनिया जी, इस मेटल को ना वापस एक बार हटा लीजिए, पूरी तरीके से दूर हटा लीजिए. मैं कॉइल को इसी जगह पे रखता हूँ, स्टेबल रख लेता हूँ, और अपन चेक करते हैं. वो
पूरी तरीके से स्टेबल है। अब वापस इसके नीचे एक बार मेटल लगाइए। तो ये इस तरीके से रेस्पॉन्सिव मशीन है, बहुत शानदार डिटेक्शन। सो गाइज आई एम गोइंग टू चेंज द सिनेरियो, सो आई एम गोइंग टू रिमूव दिस मेटल फ्रॉम द डिटेक्शन एरिया ऑफ दिस कॉइल, सो यू विल हियर द डिफरेंट साउंड एंड द मशीन विल गोज टू अ नॉर्मल साउंड एज यू कैन हियर। एंड राइट नाउ वी आर गोइंग टू पुट दिस ऑब्जेक्ट अंडर द डिटेक्शन एरिया ऑफ द कॉइल, सो यू विल हियर द अगेन डिफरेंस। So guys, this is the machine you are going to see in the real field. It's a perfect machine. As per my experience, I have used so many pulse induction machine in my life and I have tested so many pulse induction machine in the same ground, same ground condition, that is the highly mineralized ground and covered with salt layer. So guys, this is the perfect machine as per this field demonstration. And with this machine you can use the 3D data logger to convert this device into 3D image viewer. So on your computer screen you will see the real time 3D images of the metal. So friends, we have tested this machine and hope you have enjoyed this video, and in next video we will test this machine on the different ground condition with the different size of coil. Till then, bye bye. Thank you. Το ZeoSense X3 λοιπόν δουλεύει πάρα πολύ καλά, δουλεύει τόσο καλά ώστε να είναι ικανό να πωλείται και σε χώρες του εξωτερικού. Ένας παλμικός ανιχνευτής, ο οποίος σχεδιάστηκε από τον εφευρέτη του Pulstar, ενός καταξιωμένου γερμανικού σχεδίου. Ένας παλμικός ανιχνευτής ο οποίος εξελίχθηκε, έγινε πιο μοντέρνος, με μεγαλύτερο βάθος και καλύτερη εργονομία εδώ στην Ελλάδα. Ένας παλμικός ανιχνευτής από το κατάστημά μας, τους ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσι. Για το μηχάνημα GeoSense X3 υπάρχει πλήρης γκάμα αξεσουάρ. Έχουμε δίσκους 36 εκατοστών, 45 εκατοστών, τηλεσκοπική ράβδο. Έχουμε ποινία καλωδίου, όπως αυτό εδώ το στάνταρ των 4 μέτρων που φτιάχνει το τελάρο 1x1. Ή σε κύκλο για ακόμα καλύτερο βάθος, 128 εκατοστά διάμετρος. Έχουμε καλώδιο για τελάρο 1,5x1,5, καλώδιο για τελάρο 2x2. Το μηχάνημα συνδέεται και με καταγραφέα δεδομένων των Icon Data για να κάνει live σε πραγματικό χρόνο σκανάρισμα σε υπολογιστή, να παίρνουμε γραφική απεικόνηση. Υπάρχει και το probe στο βασικό εξοπλισμό, σε ρογμές, σε τρύπες, μπορεί να βγαίνει έως και 12 μέτρα καλώδιο, να το βάλουμε και μέσα στο νερό ακόμα, σε τρύπες τις οποίες δεν μπορεί να φτάσει ή δεν μπορεί να μπει το τελάρο μας εδώ. Έχει ποιότητα κατασκευής, όλα τα εξαρτήματα που το αποτελούν από τα καλώδια, τη θήκη, τη βαλίτσα, όλα είναι από τη Γερμανία. Και το τελευταίο φινίρισμα, η συναρμολόγηση, οι δοκιμές, όλα γίνονται εδώ. Εμείς το παράγουμε, εμείς το πουλάμε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και το καλύπτουμε κάτω από 2 χρόνια εγγύηση. Θα σας κρατάω ενήμερους για τις εξελίξεις στο κατάστημά μας και τα νέα βίντεο, τα σχόλια, τα οποία θα παίρνουμε από τους αντιπροσώπους μας για τα μηχανήματά μας από το εξωτερικό. Ό,τι έχει ενδιαφέρον θα το βλέπετε σε βίντεο. Να είστε καλά φίλοι μου, σας ευχαριστώ που ήσασταν για άλλη μια φορά μαζί μας. Bye.